Κύριε Πρόεδρε, κύριε Νίκο Αναστασιάδη, είμαι ο Παναγιώτης ο Μαγγελής. Προσωπικά δεν με ξέρετε, ενώ δεν με έχετε δει ποτέ στη ζωή σας. Μπορεί να ακούσατε κάτι για μένα, ό,τι και αν ακούσατε. Θέλω να απευθυνθώ σε εσάς πολύ συντομία, διότι ξέρω είσαστε πολύ άσχολος κάνοντας μεγάλα έργα που γίνονται για χάρη σας και για χάρη της δικαιοσύνης στο έθνος τούτον. Εννοείται χάρη της δικής σας φροντίδας. Θα μπω στο θέμα κατευθείας, διότι ξέρω τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, λένε οι παλιοί. Και είναι αλήθεια αυτό. Εντάξει, εδώ βασικά έχω τρία-τέσσερα πράγματα που έχω γράψει πριν πολύ καιρό, αλλά δεν θα σας διαβάσω γιατί είναι πάρα πολλά. Βασικά το θέμα που με απασχολεί εδώ και 15 χρόνια από τότε που έχω τελειώσει και αποφοιτήσει το Κρατικό Πανεπιστήμιο του Χαρκάβου της Ουκρανίας και συγκεκριμένα του κλάδου της οδοντιατρικής στοματολογίας. Από το ίδιο πανεπιστήμιο ξέρω συγκεκριμένα, φυσικά δεν θα τα κατανομάσω, αυτό είναι παρέμβαση στα προσωπικά δεδομένα, δεν θα τους ονομάσω. Προσωπικά εγώ ξέρω 4 γιατρούς που έχουν τελειώσει. Ο ένας είναι δερματολόγος σίγουρα, γιατί μιλάμε σε φίλοι, που δουλεύουν μέχρι σήμερα από τότε που έχουν καταβάλει έχουν δώσει τα διπλώματα τους και τα σχετικά έγγραφα τότε. Δεν ξέρω ποιοι ήταν τότε, πριν πόσα χρόνια, γιατί είναι μεγάλοι άνθρωποι αυτοί. Και δουλεύουν δρεύοντας στη Λεμεσό, είναι υπερευκατάστατοι κτλ. Εγώ έτυχε, να σας το πω στα κυπριακά, κύριε Πρόεδρε, να πέσω από το εξώσιμο μοτόρας. Και όχι μόνο σε αυτήν την περίπτωση, αλλά σε ακόμα 3-4 πολλές σοβαρές περιπτώσεις, στις οποίες δεν θα αγγίξω τώρα. Αν τύχει κάποτε και θέλετε να ακούσετε, θα σας τα πω. Όταν αποφοίτησα το 2005 και ήρθα στην Κύπρο, πήγα στο Κισάτς για να, όπως κάνουν όλοι, να δώσω τα σχετικά έγγραφα, το δίπλωμά μου, για να μου εγκρίνουν το δίπλωμα και να αρχίσω να δουλεύω. Αλλότε γιατί σπούδασα τόσα χρόνια. Και δεν είναι μόνο τα έξοδα σπουδών, κύριε Πρόεδρε. Ξέρετε πολύ καλά, έχετε και εσείς σπουδάσει και ξέρετε τι δύσκολο είναι να είσαι φοιτητής. Ειδικά σε χώρα που δεν είναι καν αγγλόφωνη. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Επειδή εγώ το 99 όταν πήγα στο πανεπιστήμιο, το 99 για μένα ήταν ο προκαταρκτικός χρόνος που έμαθα την ρώσικη γλώσσα, γιατί στα ρώσικα έχω σπουδάσει εγώ. Και τα ρώσικα που ξέρω εγώ, κύριε Πρόεδρε, δεν τα ξέρει κανένας στην Κύπρο. Πανελλήνια και κυπριακά, δηλαδή σαν Κύπριος Έλληνας, δεν υπάρχει άλλος που να μπορεί να μιλάει σε οτιδήποτε θέμα στη ρώσικη γλώσσα. Εντάξει, δεν μου αρέσει η καυχήμια, απλά αυτό είναι γεγονός, είναι αλήθεια. Το 2005, δίνοντας τα χαρτιά μου στο Κισάτς, περίμενα 2,5 χρόνια, δηλαδή μου απαντήσανε το 2007, όταν μου είπαν ότι δεν ήθελαν να ισοτιμήσουν το δίπλωμα ή κάτι τέτοιο. Δεν κατάλαβα. Όχι, δεν κατάλαβα. Αυτό ακριβώς. Γιατί που τη στιγμή που το πανεπιστήμιο είναι εγγεγραμμένο, είναι κρατικό, έχουν τελειώσει και άλλοι από εκεί, οι οποίοι δουλεύουν σήμερα. Εντάξει, αυτό το άφησα έτσι,
να περιμένω να δω κάτι θα αλλάξει, μπορώ να κάνω λάθος, ξέρω εγώ. Εγώ δεν τα έβαλα κάτω, πήγα, δούλεψα στην Αίγυπτο σε μια εταιρεία 3 χρόνια, μιλάω και αραβικά, άπτυστα, δεν τα γράφω όμως, τα μιλάω πάρα πολύ καλά, όχι στο επίπεδο των ρώσικο και τον αγγλικό φυσικά. Τέλος πάντων, τώρα, μετά από πολλά χρόνια, δηλαδή ως πριν 1,5-2 χρόνια, όταν έχουν περάσει τα χρόνια, έχω περάσει κάποιες καταστάσεις, έχω αρρωστήσει σοβαρά εξαιτίας αυτού που δεν με έγκριναν. Ήταν τόσο, δηλαδή πόνεσα πολύ και με πήρε από κάτω, δυστυχώς, κύριε Πρόεδρε. Εντάξει, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, δεν χρειάζεται. Νομίζω μπορεί να τα μάθετε από άλλα πρόσωπα πώς έχω αρρωστήσει εξαιτίας αυτού του γεγονότος. Ήρθαν τώρα να μου πούσουν το Κισάτς πριν 1,5-2 χρόνια που πήρα τηλέφωνο ξανά ενώπιον του πατέρα μου. Μου είπαν ότι πήγανε στο αρχείο κάτω, κοιτάξανε, μου είπαν, κύριε Μαγιαρίδη, είχε γίνει λάθος με το δίπλωμά σας, απολογούμαστε, μπορείτε να εξασκήσετε το επάγγελμα του οδοντίατρου. Αυτό συνέβη μετά από 13 χρόνια, κύριε Πρόεδρε. Συγγνώμη. Οπότε, νομίζω, για να είσαστε πρόεδρος και ξέρω ποιος είσαστε και εκτιμώ τη δουλειά που κάνετε και κάνετε, ξέρω σας προσωπικά από τον παππού μου, που ήταν πάντοτε στο πλευρό σας, τον ξέρετε τον παππού μου, τον Μαλιαλή, τον ψάλτη. Μετά από όταν εγώ πήγα στο Υπουργείο Παιδείας τελευταία τον Ιούλη ή Αύγουστο πήγα για να μου δώσουν κάπως αυτό το χαρτί που λέει ότι το και το. Μου έφερα μία επιστολή αυτή, την οποία είχαν στείλει τότε το 2008, τον Απρίλ, τι μήνα δεν θυμάμαι, 2008 μου στείλα δήθεν μία επιστολή η οποία έλεγε ότι είναι εντάξει και μπορώ να εξασκήσω το επάγγελμα του οδοντίατρου, δίνοντας απλά 2 μαθήματα κάπου, δεν ξέρω, σε ένα συγκεκριμένο τόπο που δεν θυμάμαι τι μου είπανε. Αυτή την επιστολή του 2008 εγώ ποτέ μου δεν την είχα παραλάβει στην διεύθυνση αλληλογραφίας μου. Και αυτό μπορούν να το επικυρώσουν και οι γονείς μου, οι οικοί της διεύθυνσης για την οποία μιλάμε. Ποτέ μα ποτέ δεν έχω παραλάβει τέτοια επιστολή, η οποία, αν είναι δυνατόν, την έχουν στείλει το 2008. Αν την είχα παραλάβει αυτή την επιστολή που λέει να δώσω ένα μάθημα και να μπορώ να εξασκήσω το επάγγελμα, νομίζετε ότι δεν θα το έκανα? Νομίζω ξέρετε πώς αμείβονται όλοι οι οδοντίατροι. Όλοι ανεξαιρέτως οι οδοντίατροι. Ακόμα και ο χειρότερος. Εσείς νομίζετε θα ήμουν ο χειρότερος? Ό,τι πείτε, κύριε Πρόεδρε. Ειλικρινά ό,τι πείτε, διότι σας έχω ακράδαντα πιστεύω σε εσάς, σας έχω εμπιστοσύνη για ό,τι πείτε. Δηλαδή ο λόγος σας για μένα είναι αυτό που είπατε, αυτό πρέπει να γίνει. Διότι είστε, εντάξει, δεν μ' αρέσει ξέρετε, σας εκτιμώ, είσαστε πανέξυπνος, πολύ μορφωμένος και ξέρετε ακριβώς και τους νόμους και τα άρθρα και όλα και τα λοιπά σε αυτές τις περιπτώσεις τι γίνεται. Οπότε, αυτή την επιστολή
δεν την είχα ποτέ παραλάβει. Εγώ πήγα στο ταχυδρομείο τελευταία, τους έκανα άνω κάτω εκεί, να βρούνε στα αρχεία αν έχει σταλεί